Καλησπέρα σε όλους. Θα ακούσουμε το παραμύθι με τίτλο «Το Χελιδόνι και η Αλκιόνη». Η ιστορία μας ξεκινάει σε ένα μικρό χωριό της Ελλάδας, χτισμένο δίπλα σε μια μεγάλη λίμνη. Πλησιάζει το φθινόπωρο και τα χελιδόνια που έχουν χτίσει τις φωλιές τους εκεί προετοιμάζονται για το μεγάλο ταξίδι προς την Αφρική. Τώρα θα με ρωτήσετε, γιατί να φύγουν από την Ελλάδα τα χελιδόνια, γιατί να ταξιδέψουν τόσο μακριά μέχρι την Αφρική? Και θα σας απαντήσω αμέσως. Τα χελιδόνια είναι γεννημένα για να ζουν μόνο σε ζεστά κλίματα, οπότε όπως καταλαβαίνετε, οι αγαπημένες τους εποχές είναι η Άνοιξη και το καλοκαίρι. Όταν πλησιάζει ο χειμώνας, τα έντομα κρύβονται και τα χελιδόνια δεν μπορούν να βρουν πια τροφή. Έτσι, ακολουθούν τον ήλιο και ταξιδεύουν χιλιάδες χιλιόμετρα για να βρουν ξανά το καλοκαίρι στην Αφρική. Και επειδή ξέρω τι σκέφτεστε τώρα, ναι, στην άλλη άκρη της γης οι εποχές αλλάζουν ανάποδα. Όταν στην Ελλάδα κάνει κρύο, σε πολλές χώρες της Αφρικής έχει ζέστη και τα χελιδόνια μας μπορούν να βρουν εκεί ό,τι χρειάζονται για να ζήσουν. Έτσι λοιπόν, και το μικρό χελιδόνι της ιστορίας μας προετοιμάζεται για το μεγάλο ταξίδι. Παίρνει φόρα, ανοίγει τα φτερά του και σηκώνεται ψηλά στον ουρανό. Το ταξίδι του μόλις είχε ξεκινήσει. Κάτι είχε ξεχάσει όμως. Είχε ξεχάσει να αποχαιρετήσει την καλή του φίλη, την Αλκιόνη, με την οποία είχε περάσει όλο το καλοκαίρι παίζοντας και τραγουδώντας. «Αχ, αν προλάβαινα να της πω ένα τελευταίο αντίο», σκέφτηκε καθώς πετούσε πάνω από τη λίμνη. Και τότε ακούστηκε μια γλυκιά φωνή. «Χελιδόνι, πού πας έτσι βιαστικά?» Το χελιδόνι κοίταξε κάτω στη λίμνη και χαμογέλασε. Ήταν η φίλη του, η Αλκιόνη, ένα μικρό πουλί με γαλάζια φτερά σαν το χρώμα του ουρανού και λαιμό πορτοκαλί όπως το χρώμα του ήλιου όταν σβήνει. Ζούσε πάντα δίπλα στη λίμνη και ήξερε που βρίσκονται τα ψάρια και πώς να αντέχει τις βροχές του χειμώνα. «Αλκιόνη μου, ξέχασα να σου πω, ήρθε η ώρα να φύγω. Έρχεται ο χειμώνας και πρέπει να ταξιδέψω μακριά. Αν μείνω, δεν θα μπορώ να βρω πια τροφή», είπε το χελιδόνι. Η Αλκιόνη τον κοίταξε στεναχωρημένη και είπε: «Μα γιατί να φύγεις? Εδώ είναι η φίλη σου. Έχεις εμένα. Έχεις τη λίμνη που τόσο σου αρέσει. Μπορούμε να περάσουμε το χειμώνα μαζί. Θα σου δείξω πώς να πιάνεις μικρά ψάρια και πώς να φτιάξεις μια γεριφολιά που να αντέχει τις βροχές, όπως η δική μου». Το μικρό χελιδόνι, ακούγοντας την τόσο όμορφη πρόταση της Αλκιόνης, σκέφτηκε για λίγο και της απάντησε: «Μακάρι να μπορούσα να μείνω, αλλά δεν έχω μεγάλο ράμφο σαν εσένα. Δεν μπορώ να φάω ψάρια και τα φτερά μου δεν είναι τόσο χοντρά για να αντέξουν το κρύο του χειμώνα. Έχω όμως μια ιδέα. Γιατί δεν έρχεσαι εσύ μαζί μου? Στην Αφρική έχει ήλιο, ζέστη και έντομα. Θα τρώμε και θα παίζουμε όλη μέρα». Η Αλκιόνη χαμογέλασε, αλλά απάντησε: «Μακάρι να μπορούσα να έρθω, αλλά τα φτερά μου είναι φτιαγμένα για να πετούν χαμηλά. Δεν θα αντέξω να σε ακολουθήσω σε ένα τόσο μεγάλο ταξίδι». Το χελιδόνι την κοίταξε λυπημένο, μα κατάλαβε. «Τότε ο καθένας μας θα ακολουθήσει το δρόμο του, αλλά η φιλία μας δεν θα χαθεί. Όπου και να πάμε θα μας ενώνει». «Υποσχέσου μου πως θα ξαναγυρίσεις». «Το υπόσχομαι», απάντησε το μικρό χελιδόνι. Κι έτσι η Αλκιόνη έμεινε στη λίμνη να περάσει το χειμώνα, ενώ το χελιδόνι πέταξε προς τον ήλιο, αναζητώντας το καλοκαίρι του. Οι δύο φίλοι κατάλαβαν πως δεν πρέπει να πιέζουμε τους άλλους να γίνουν κάτι που δεν είναι. Οι αληθινοί φίλοι σε δέχονται όπως είσαι και μπορούν να κάνουν όση υπομονή χρειάζεται μέχρι να σε ξαναδούν.
Ας κλείσουμε λοιπόν τα μάτια μας για να ακούσουμε την Αλκιόνη να ψαρεύει στη γαλάζια λίμνη και το μικρό χελιδόνι να πετάει ψηλά στον ουρανό ακολουθώντας τον ήλιο. Καληνύχτα.